σας, είμαστε εδώ για ένα ακόμα RTFM ή όπως το λέμε χαϊδευτικά Read the Fucking Manual. Αυτό θα είναι ένα ξεχωριστό, δεν το λες ακριβώς unboxing, το έχω ονομάσει inboxing ή in your face boxing, γιατί ανοίγοντας το κουτί, teaser, δεν έχει απολύτως τίποτα. Πουστιά, είναι και λίγο χακαριστό, χακάθλον επεισόδιο. Θα δείξουμε κάποια πράγματα για το πώς μπορείς να πάρεις το καινούργιο Amazfit ή Amazfit, όπως το λέει ο Μακακακίς Unboxing, το 2 της Xiaomi. Xiaomi, το οποίο είναι σε Chinese version. Εντάξει, δεν έχει κυκλοφορήσει international. Και γι' αυτό το κάναμε review, αν θυμάστε καλά. Παρόλα αυτά, αυτό εδώ πέρα κάνει 150 ευρώ. Το global version που έχει να αρχίσει να κυκλοφορούν κάτι English version και κάτι παπαριές, το δίνουν 250 ευρώ. Λοιπόν, θα σας δείξουμε πώς να το κάνετε σε 10 λεπτά. Που λέει ο λόγος, έτσι μην τρελαθείτε, δεν θα γίνει ακριβώς σε 10 λεπτά. Θα μετατρέψετε αυτό το κινέζικο ρολόι στο ακριβώς αντίστοιχο global version. Έχει και ελληνικά. Έχει απ' όλα, έχει και ελληνικά. Και για να ξέρετε, δεν είναι απλώς ένα hack. Αλλάζει ακόμα και το version number του ρολογιού. Δεν έχεις πια εγγύηση. Ποιος σχέστηκε και δεν είχες ποτέ, έτσι κι αλλιώς, στην Κίνα είναι. Σε ένα ρολόι το οποίο δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα. Είναι ρολόι από το μέλλον, δηλαδή. Είναι ένα ρολόι από το μέλλον και θα σας δείξουμε εδώ, μόνο σε αυτή την εκπομπή, πώς να το κάνετε. Λοιπόν, ανοίγουμε τη συσκευασία μας. Κοιτάξτε, είναι μαγικό. Δεν έχει απολύτως τίποτα μέσα, γιατί το ρολόι το έχω εδώ! Εδώ ήταν το ρολόι, τέλος πάντων. Το φοράω 3-4 μέρες. Η μπαταρία είναι ακόμα στο 50%. Γαμώ. Λοιπόν. Αυτό εδώ δεν έχει απολύτως τίποτα, όπως είδα και εγώ. Και έχει και τη βάση φόρτισης. Κλασική Xiaomi δεν βάζει απολύτως τίποτα. Έχει εδώ τη βάση. Στα φιλανδικά και δεν μας φόρτισες. Τι να δείξω, ρε μαλάκα, ένα φυλάδιο είναι. Στα κινέζικα. Είναι ένα φυλάδιο τελείως στα κινέζικα που δείχνει πώς μπαίνει στη βάση φόρτισης. Εκπληκτικό φυλάδιο. Θα σας το δείξω εγώ real time. Έχει εδώ κάτι πινάκια. Αυτός εδώ είναι ο hard sensor παρεπτόντως. Θα τα πούμε μετά. Το βάζεις εδώ και κάνει κλικ. Δεν κάνει, περίμενε. Όχι, δυσκολεύτηκα και την πρώτη φορά. Το ακουμπάμε εδώ, πινάκι με πινάκι. Θα το, ναι, αυτό, γαμώ την πουτάνα. Κλικ, μπήκε. Τώρα κανονικά θα φόρτιζε. Βασικά είναι και καλώδιο σύνδεση με το PC, έτσι το βάζεις στο PC. Γιατί θα σας χρειαστεί για τη διαδικασία unlocking και ROM upgrading που θα σας δείξω. Έχει ένα ωραίο πλαστικό καουτσουκένιο λουρί, το οποίο στα χέρια μου θα αντέξει περίπου μια μισή εβδομάδα. Θα το σπάσω 1000%. Το ρολόι είναι σχετικά βαρύ, παρόλο που είναι πλαστικό το casing. Πρέπει να έχει τίγκα στα πράγματα μέσα. Ή μπαταρία, δεν ξέρω. Λοιπόν, heart rate sensor. Αυτό εδώ πέρα είναι που διαβάζει το σφιγμό σας και καταλαβαίνει αν ζείτε ή πεθαίνετε, τέλος πάντων. Αν δείχνει 0, τρεχάτε. Εδώ βλέπουμε 3 κουμπάκια, τα οποία μόνο το πάνω θα χρησιμοποιείτε. Είναι το on-off. Αυτό, τελεία. Δεν θα χρησιμοποιήσετε τίποτα άλλο. Βλέπουμε εδώ πέρα. Δηλαδή για μόστρα. Τελείως. Λοιπόν, εδώ έχουμε το λεγόμενο flat tire στην οθόνη. Το οποίο είναι το κάτω μέρος της οθόνης. Έχει ένα. Δεν είναι ακριβώς στρογγυλή. Έχει το σκασμένο λάστιχο. Το οποίο έχει τη λογική του εδώ κάτω. Είναι το ambient light sensor. Ότι και καλά δεν χώραγε να το βάλουν κάπου αλλού. Whatevs. Δεν έχει κάτι άλλο το ρολόι. Λοιπόν, να πούμε ότι είναι μια οθόνη 320x300. Είναι transflective στα μούτρα σας. Το οποίο σημαίνει ότι φαίνεται σκατά εδώ μέσα. Βλέπετε πως φαίνεται. Δεν φαίνεται και τόσο καλά. Φαίνεται σκατά σε εσωτερικό χώρο, δηλαδή καμία σχέση με το Huawei Watch που έχω. Αλλά φαίνεται εκπληκτικά σε λαμπρό φως. Πράγμα που δεν μπορείς να δεις στο δικό μου ρολόι. Δηλαδή όταν έχει ήλιο, απλά δεν βλέπω την ώρα. Εντάξει. Επειδή ανακλά το φως. Ναι, έχει μια ανακλαστική επιφάνεια μέσα και το αντανακλάει. Έχει backlight, μπορείς να το δεις το βράδυ, αλλά όχι στην ηλικία μου. Έχει μέσα GPS, έχει sleep pattern analyzer, συνδέεται με την μη εφαρμογή στο κινητό. Είναι η Amazfit εδώ πέρα, σου λέει τα βήματα που έχει κάνει, heart rate τελευταία φορά. Sport απολύτως τίποτα, γιατί δεν κάνω sport. Hello. Τέλος πάντων, έχει διάφορα παπαράκια εδώ πέρα. Έχει κάτι με applications, κάτι τέτοια, κάτι από εδώ, κάτι από εκεί. Όλες οι ρυθμίσεις για να παίρνεις notifications. Ναι, πόσες θερμίδες, daily, weekly, πόσο περπάτησες, αυτό, sleep pattern analyzer. Τα κέρατα, τέλος πάντων, διάφορες βλακίες που δεν θα χρησιμοποιήσει ποτέ κανείς. Εκτός αν όντως αθλείστε. Βέβαια, αν αθλείστε, δεν βλέπετε αυτή την εκπομπή. Προφανώς είναι αδιάβροχο, έτσι.
δεν είναι. Για τα υδρότα και αυτά. Είναι IP67, το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να μπει μέχρι ένα μέτρο νερό. Μάλιστα το ίδιο το ρολόι, επειδή το φόραγα κάνα δύο μέρες τώρα όπως σας είπα, μου πέταγε στο άσχετο κάτι notifications, why don't you go for a swim. Θα μας γαμάς. Μήπως ενώσει να πληθείς. Όχι, λες να βρωμάω. Δεν ξέρω, μπορεί να ανοιχνευτεί μυρωδιάς. Γαμιέσαι. Είναι IP67, λέει μπορεί να μείνει submerged στο ένα μέτρο νερό για πολύ. Όχι μισή ώρα όπως λένε κάποια άλλα, τέλος πάντων. Άλλοι λένε ότι το έχουν βάλει και στα 3, 5, 10 μέτρα, δεν παθαίνει τίποτα, αλλά εντάξει, δεν το ρισκάρεις. Έχει GPS όπως είπαμε, είναι πολύ λίγα τα smartwatches που έχουν GPS, το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να το βρεις από το application, αν το έχεις χάσει κάπου στο δρόμο. Υποτίθεται ότι η εταιρεία θα βγάζει συνέχεια αναβαθμίσεις στο hardware, στο software, στο λειτουργικό. Σε αυτό το πράγμα τέλος πάντων. Το οποίο μάλιστα είναι και μια πετσοκομμένη έκδοση του Wear OS της Google. Το οποίο κάποιοι ήδη στο XDA βγάζουν τα application του Android Wear σε αυτό. Οπότε μπορείς να περάσεις και application στην μπουστιά τέλος πάντων. Είσαι πολύ hacker. Σιγά το hacker, απλά περνάς μέσα το APK και το τρέχεις. Τέλος πάντων. Η διαδικασία για να το κάνετε unlock είναι πάρα πολύ απλή. Όχι. Λοιπόν, δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να ξεκλειδώσετε το bootloader του κινητού. Ακούγεται πολύ πιο τρομακτικό από όσο είναι. Τα link που έχουμε στην περιγραφή είναι με τη σειρά. Μπαίνετε εκεί μέσα και κάνετε request για unlock του bootloader για να σας έρθει ένας κωδικός. Για από να γίνει. Έτσι. Όχι, από κάποιους άλλους. Α. Ναι. Αλλά για να πάρετε τα σχετικά στοιχεία που πρέπει να συμπληρώσετε εκεί μέσα, πρέπει πρώτα να τρέξετε το tool που έχουμε από κάτω. Δηλαδή τρέχετε το tool, έχετε περάσει το ADB, έχουμε link για το ADB, δεν είναι τίποτα, είναι το Android Debug Bridge, το οποίο καλό να υπάρχει στον υπολογιστή σας γιατί βάζει και drivers και διάφορα. Το συνδέετε, το tool θα δείτε θα πρασινίσει πάνω, λοιπόν μόλις πρασινίσει, κάνετε το request, το tool κοκκινίζει, σκάσε ηλίθιε, κάνετε, τι μαλάκας είσαι. Καμίσου. Θα κάνει ένα reboot το ρολόι σε fast boot mode, θα σας βγάλει αυτά τα στοιχεία, θα μπείτε, θα τα συμπληρώσετε στο site. Υπάρχει μια περίπτωση το OS version που θα σας βγάλει να έχει ένα μηδενικό παραπάνω, το σβήνετε και ξανακάνετε request, θα μας σας βγάλει error. Μετά από περίπου 24 ώρες έρχεται ένα mail με τον κωδικό και τον βάζετε σε αυτό το box. Και το bootloader είναι unlocked. Αμέσως μετά κατεβάζετε από το τρίτο link που σας στέλνω, εκεί που λέει download files, κατεβάζετε το ROM upgrader με συνδεδεμένο το ρολόι. Τρέχετε το BAT αρχείο που έχει μέσα, όπως θα δείτε, και απλά περιμένετε. Και το ρολόι έχει μπουτάρει με άλλο version number. Νομίζει ότι είναι το global version ενός ρολογιού, version το οποίο δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα. Είναι αρκετά ωραίο ρολογάκι για 150 ευρώ. Να σας πω το θέμα μου. Λοιπόν, σαν review του ρολογιού. Είναι καλό. Σίγουρα έχει πολύ ανώτερη διάρκεια μπαταρίας από οποιοδήποτε Android Wear κινητό. Το top, ας πούμε, είναι 2 μέρες. Αυτό εδώ πέρα, από ό,τι έχω καταλάβει, είναι πολύ πάνω από 5. Δονείται σε κάθε notification, παίρνει από Messenger, έχει full ελληνικά, παίρνει τα μηνύματά σου, παίρνει διάφορα τέτοια, σου δείχνει κανονικά caller ID. Δεν είναι τόσο βαρύ όσο νομίζεις, ωραίο άνετο είναι στο χέρι, διαβάζεται εκπληκτικά έξω, δεν διαβάζεται τόσο καλά μέσα. Η ανάλυση της οθόνης είναι λίγο της πλάκας, δεν είναι indoor οθόνη, δεν είναι AMOLED, δεν είναι LCD, είναι μια transflective η οποία είναι φτιαγμένη για να αντανακλάει, το οποίο σημαίνει ότι βλέπεις ένα περίεργο noise σε όλη την οθόνη. Είναι TFT βασικά με ανακλαστική. TFT με ανακλαστικό πίσω τέτοιο, ναι, ακριβώς αυτό. Το οποίο σημαίνει ότι λειτουργεί πολύ καλύτερα σε λευκά background όπως βλέπετε. Κάτσα ξανά ανοίξω το φωτάκι και run, walk εδώ πέρα, βλέπετε τα μενού, εδώ είναι ο καιρός. Γενικότερα είναι καλό γιατί το φορτίζεις σχεδόν μια φορά τη βδομάδα και μετά το ξεχνάς. Είναι καλό γιατί είναι ελαφρύ.
Είναι πολύ καλό το menu system, δηλαδή πάνω είναι τα settings και ο καιρός, από κάτω είναι τα notifications σου, τα οποία τα κάνεις, όταν τα κάνεις swipe γίνονται, φεύγουν και από το κινητό, αυτά που δεν θες να δεις. Διαλέγεις από ποια applications θα δέχεις notifications, αλλά αυτό που σας είπα είναι 150 ευρώ και παίρνεις ένα κινέζικο πράγμα. Μην τρομάξετε, αλλάζει αρκετά εύκολα το λειτουργικό του και γίνεται global και οι κύριοι που το βγάλανε, επειδή αυτό είναι ένα leaked firmware, κανονικό της εταιρείας, είπαν ότι θα παίρνει και κανονικά updates. Ωραία. Τσιγκ! Ναι, επίσης να πούμε ότι από μόνο το σαν ρολόι είναι τελείως άχρηστο αν δεν το κάνεις πέρα με υπολογιστή, δεν δουλεύει καν. Όντως, σαν ρολόι μόνο του δεν κάνει απολύτως τίποτα. Δεν ξεκινάει καν, δεν μπουτάρει. Ένα Android Wear ρολόι μπορείς να το φοράς μόνο του, χωρίς να συνδεθεί σε τηλέφωνο. Έχεις τα βασικά data. Αυτό εδώ δεν μπορείς καν να δεις. Δηλαδή, το top που μπορεί να. Ναι, καλά, δεν θα μπουτάρει καν, θα σου δείχνει ένα QR code, πρέπει να κάνει pair με ένα κινητό. Βέβαια, μέσα έχεις πολλή πληροφορία από sleep cycles μέχρι πόσο έτρεξες, τι θερμίδες έκαψες, τι, τα πάντα όλα. Αυτό είναι το ρολογάκι. Θεωρώ ότι αξίζει τον κόπο αν πιάνουν λίγο τα χέρια σας. Άμα δεν έχετε ξανατρέξει ένα μπατ αρχείο που λέει ο λόγος, μην το κάνετε. Χέστο. Άμα το. Ναι, υπάρχουν και αυτοί που δεν έχουν κάνει enable extensions, ας πούμε, στα. Ναι, άμα δεν ξέρετε καν για τι πράγμα μιλάω, μην ασχοληθείτε. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι που το έχουν σχετικά εύκολο και είναι απλή διαδικασία. Δεν χρειάζεται να γράψεις κώδικα, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Κατεβάζεις τα links και να ξέρεις λίγα αγγλικά γιατί κάτι σου λέει, κάποια μηνύματα. Κάποια στιγμή θα σου πει ένα ready. Βγάζεις το κολορολογάκι σου, κάνει reboot και έχεις τη διεθνή version. Είπε στο κολλητό στο Nerdula και πες του φτιάξτε μου λίγο. Φτιάξτε μου λίγο, δες αυτό το βίντεο. Ναι, ακριβώς αυτό. Αν θα τα αγόραζα για 150 ευρώ, ναι, τα κολλώ αξίζει. Είναι λίγο καλύτερο από το προηγούμενο ρολόι, αυτό που παρουσίασε ο Mike. Απλά εκείνο σου έρχεται έτοιμο, ξέρεις, και είναι και λίγο πιο γυαλιστερό. Αυτό είναι αντρίλα. Όχι. Εντάξει, ναι, έχει κουμπάκια άχρηστα, πολύ ωραίο, αυτό μας αρέσει. Έπρεπε να έχει βάλει άλλα τρία από την άλλη που να μην κάνουν απολύτως τίποτα. Κάνουν κάτι, απλώς δεν είναι. Κάνουν υπερβάλλον, δεν είναι τελείως άχρηστα. Δηλαδή, αυτό εδώ πέρα είναι το back, που είναι το μόνο κουμπί που χρειάζεται, και το on off. Και για κάποιο λόγο βάλαν αυτό εδώ σαν front, και αυτό εδώ πέρα το οποίο το πατάς παρατεταμένα και επιστρέφεις στο home. Δηλαδή, αυτά τα δύο κάτω μπορούσαν να λείπουν, ναι, αλλά είναι εντυπωσιακά. Επίσης, το μεσαίο σε ψαρώνει, γιατί γυρνάει. Και νομίζω ότι είναι σαν το Apple Watch. Ω, μαλάκα, θα ρολάρει. Δεν κάνει απολύτως τίποτα, έτσι. Απλά γυρνάει. Ελπίζω να σας βοήθησα και αν έχετε κάποιο θέμα με την διαδικασία του ROM upgrade, γράφτε το στα comments. Κατά 99% δεν θα το διαβάσω, αλλά θα μου το πούνε. Αυτά από άλλο ένα πληροφοριακότατο RTFM και σύντομα θα κάνουμε και δελτία ειδήσεων ή whatever, actual fuck. Μια που είπα για comments, για γράφτε μας τι θα θέλατε να κάνουμε, unboxing, review, hackathon, κάτι. Γράψτε μας, θέλετε να φτιάξουμε ένα PC, θέλετε να διαλύσουμε ένα PC, θέλετε να διαλύσουμε ένα PC στο κεφάλι κάποιου. Τέλος πάντων, γράφτε κάτι, οτιδήποτε. Αυτά από μένα, καλά ρουταρίσματα και fun lockings και καινούργια ρολόγια. Τι λιντού.